Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να κάνετε τα χείλη σας πιο μεγάλα και πιο ζουμερά με τη βοήθεια του μακιγιάζ. Καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο θα βλέπετε μόνο τα χείλη μου, άντε και ελάχιστα τη μύτη μου, γιατί είναι το σημείο στο οποίο θα επικεντρωθούμε. Επίσης σας έχω και ένα μικρό giveaway προς το τέλος του βίντεο, γι' αυτό μείνετε μαζί μου. Εάν σας αρέσει το θέμα αυτού του βίντεο, συνεχίστε να βλέπετε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να ενυδατώσετε τα χείλη σας. Εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα lip balm, αυτό εδώ από την Maybelline, δεν έχει καμία απολύτως σημασία, και τοποθετώ λίγη ποσότητα στα χείλη μου. Περιμένω λίγη ώρα με το lip balm έτσι ώστε να ενυδατωθούν τα χείλη μου και στη συνέχεια το ταμπονάρω με μία χαρτοπετσέτα. Το άφησα 2 λεπτάκια περίπου και παίρνω μία πετσέτα και το ταμπονάρω. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να φύγει η περίσσια ποσότητα και να μην τρίψουμε τα χείλη μας. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι το μολύβι. Για να φτιάξω το περίγραμμά μου χρησιμοποιώ ένα μολύβι σαν αυτό εδώ από την Catrice που είναι περίπου στο φυσικό μου χρώμα, για να μπορέσω να κάνω overlining. Αρχίζω και σχηματίζω πρώτα το κάτω χείλος μου. Και όπως βλέπετε, τώρα που έχω πατήσει τις φυσικές του άκρες, το φυσικό του σχήμα, δείχνει πολύ πιο έντονο. Και στη συνέχεια πηγαίνω στο πάνω και κάνω λίγο πιο μεγάλη την γραμμή, δηλαδή να ξεπερνάει ελάχιστα το φυσικό μου όριο των χιλιών. Και βλέπετε αμέσως τη διαφορά που έχει αυτό από αυτό. Τέλεια. Τρίτο στάδιο είναι το highlighting και το contouring. Δηλαδή θέλουμε να κάνουμε σκίαση στα σημεία τα οποία θα δείχνουν πιο ζουμερά τα χείλη μας και να αναδείξουμε με highlighting τα πιο πάνω μέρη των χιλιών. Θα σας δείξω αμέσως τι εννοώ. Πρώτα χρησιμοποιώ μία παλετούλα, αυτή εδώ είναι από τη Wet n Wild και χρησιμοποιώ το καφέ γκρι χρώμα που κάνουμε τη φωτοσκίαση. Παίρνω λίγη ποσότητα και πηγαίνω στο κάτω χείλος μου, εδώ που είναι και το πηγούνι μου, και αυτό που κάνω είναι να περνάω ελάχιστη ποσότητα. Και όπως θα δείτε ήδη έχει κάνει δουλειά. Και άλλο ένα μέρος στο οποίο σκιάζω είναι το αυλάκι που κάνει εδώ. Αυτό ήταν με το contouring και τώρα πάμε στο highlighting, που θα χρησιμοποιήσω ένα highlighter από τη Wet n Wild, που με το ίδιο πινελάκι, δεν έχω πρόβλημα, και πηγαίνω εδώ πάνω που είναι η καρδούλα των χιλιών και βάζω highlighter και ελάχιστα και εδώ.
και ήδη φαίνονται πιο έντονα. Και επειδή έχω χάσει λίγο το μολύβι, ξαναπατάω ελάχιστα. Αυτό. Τέταρτο step είναι το κραγιόν. Και εγώ σήμερα θα χρησιμοποιήσω ένα από αυτά τα δύο κραγιόν. Σίγουρα τα έχετε δει, είναι από τη Maybelline, τα Matte Ink. Είναι κραγιόν για τα οποία μάλλον είδα πολλές κριτικές και οι περισσότερες ήταν καλές, και έτσι ήθελα να τα αγοράσω για να δω τι κραγιόν είναι αυτά και αν πραγματικά έχουν τη διάρκεια που υπόσχονται. Γι' αυτό πήρα αυτές τις δύο αποχρώσεις. Να σας πω την αλήθεια, τα έχω δοκιμάσει, είναι πάρα πολύ καλά, σε καμία περίπτωση δεν κρατάνε άπειρες ώρες, σε μένα προσωπικά. Αυτό όμως που παρατήρησα είναι ότι το ροζ είναι πολύ καλύτερο από αυτό. Σε ποια άποψη? Στο ότι κρατάει πολύ περισσότερο, και να φανταστείτε, το έβαλα στη θάλασσα, ήθελα να κάνω ένα πείραμα και το έβαλα στη θάλασσα την ώρα που κολυμπούσα και δεν έφευγε με τίποτα, δεν έφευγε με το νερό καθόλου, και επίσης μετά έφαγα και πάλι δεν κουνήθηκε. Το μόνο είναι που εδώ άρχιζε σιγά σιγά να ξεθοριάζει και μου άρεσε πάρα πολύ. Γι' αυτό σήμερα λέω να χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ, που είναι έτσι ένα πολύ καλοκαιρινό χρώμα. Και το άλλο είναι ωραίο, απλά σας είπα ότι σε μένα διαρκεί λίγο λιγότερο σε σχέση με αυτό εδώ. Λοιπόν, έχει αυτό εδώ το applicateur σταγόνας και πάμε σιγά σιγά στα χείλη μας και βάζουμε πολύ μικρή ποσότητα, γιατί αν βάλετε διπλή στρώση μετά αρχίζει και κάνει κομματάκια και δεν είναι καθόλου όμορφο. Αυτό το applicateur με βοηθάει πάρα πολύ, γιατί έχει και τη μυτούλα και μπορείτε να κάνετε πολύ καλά τη δουλειά σας. Και εκτός αυτού μυρίζουν πάρα πολύ όμορφα αυτά τα κραγιόν. Και όπως είδατε, με μία φορά έβαψα όλα μου τα χείλη. Αυτό που θα παρατηρήσετε στην αρχή είναι ότι κολλάνε ελάχιστα μέχρι να στεγνώσουν. Κολλάνε αρκετά, μπορώ να πω, λίγο αργότερα, αλλά σε καμία περίπτωση δεν είναι ενοχλητικό. Είναι φυσιολογικό. Είναι στα όρια του φυσιολογικού, συγγνώμη, για εμένα. Αυτό είναι το χρώμα, είναι πάρα πολύ ωραίο κραγιόν, πραγματικά σας μιλάω. Και να προχωρήσουμε στο πέμπτο step. Ναι, στο πέμπτο step σιγά σιγά. Το που κάνω εγώ είναι να παίρνω ένα concealer. Σε αυτή την περίπτωση έχω το concealer από την Catrice και βάζω μια πάρα πολύ μικρή ποσότητα εδώ στο κέντρο. Κάνω αυτή την κίνηση και μετά με το δάχτυλό μου το απλώνω. Όπως θα δείτε, με τον τρόπο αυτό κάνω τα χείλη μου να φαίνονται όμπρε και να φαίνονται πιο μεγάλα. Και το τελευταίο βήμα είναι να πάρω ένα λίγο πιο σκούρο
μολύβι, σαν αυτό εδώ από την Golden Rose. Στην κάμερα φαίνεται κόκκινο αλλά είναι μπορντό. Και πάω στο κέντρο και κάνω αυτό εδώ. Με αυτόν τον τρόπο δείχνουν πολύ πιο μεγάλα. Και αν θέλετε βγαίνετε και λίγο στις άκρες. Και τα σχηματίζετε. Και ένα τελευταίο step, το οποίο είναι προαιρετικό και αν θέλετε το κάνετε, είναι να πάρετε ένα lip gloss. Εγώ θα πάρω αυτό εδώ από την Catrice, το οποίο σου δίνει όγκο γιατί μέσα έχει μέντα, κάπως έτσι. Και θα πάω στις περιοχές που έχω βάλει το concealer, δηλαδή εδώ, εδώ και λίγο από πάνω. Και θα τα ταμπονάρω. Αμέσως οπτικά δείχνουν τα χείλη πιο μεγάλα και πιο ζουμερά. Λοιπόν, φτάσαμε σιγά σιγά στο τέλος του βίντεο, αλλά σας έχω και μια μικρή έκπληξη για τους 120 πλάς συνδρομητές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με στηρίζετε και γι' αυτό το λόγο ένας ή μία τυχερή θα κερδίσει αυτό εδώ το κραγιόν από την Maybelline, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ και επειδή το έχω δουλέψει σας λέω ότι αξίζει πάρα πολύ. Το δικό σας βέβαια το καινούριο το έχω μέσα στο σιρτάρι και είναι κλειστό. Τώρα σας δείχνω το δικό μου. Η ώρη συμμετοχής θα είναι στο κουτάκι περιγραφής και θα κρατήσει 2 εβδομάδες. Θα σας πω δηλαδή ποια μέρα θα λήξει και τι ώρα. Αυτά από μένα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα κοντά μου και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά και να περνάτε πάντοτε υπέροχα. Γεια σας.